Συνήθως όταν θέλουμε να φλερτάρουμε, σκεφτόμαστε πως όχι μόνο πρέπει να τα κάνουμε όλα τέλεια, αλλά πρέπει να εξετάσουμε και την παραμικρή λεπτομέρεια, πρέπει η κάθε μικροσυμπεριφορά που θα προβάλλουμε προς τα έξω να είναι άψογη. Ή σκεφτόμαστε ότι θα πρέπει να κάνουμε κάτι το οποίο θα είναι απίστευτα εντυπωσιακό και φυσικά θα εντυπωσιάσει και τη γυναίκα. Παρόλα αυτά, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις, για να μην πω στις περισσότερες περιπτώσεις, που δεν εστιάζουμε σε κάποιες βασικές επικοινωνιακές δεξιότητες, όπου θα πρέπει να τις έχουμε για να μπορέσουμε να αποδώσουμε και κυρίως να επικοινωνήσουμε ότι είμαστε άνετοι και κυρίως φυσιολογικοί. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τα βασικά επικοινωνιακά λάθη που οδηγούν στην απόρριψη. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Πρώτα απ' όλα το βίντεο χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος είναι ο τρόπος σκέψης που υπάρχει πίσω από κάποιες βασικές επικοινωνιακές δεξιότητες. Για ποιο λόγο τις έχουμε, αλλά και για ποιο λόγο δεν τις έχουμε, ή ουσιαστικά με ποιους τρόπους σαμποτάρουμε εμείς οι ίδιοι τον εαυτό μας. Και στο δεύτερο κομμάτι του βίντεο έχει να κάνει με κάποιο τεχνικό κομμάτι, δηλαδή κάποιες πρακτικές επικοινωνιακές δεξιότητες που χρειάζονται βελτίωση. Φυσικά είναι πάρα πολλές, αλλά θα πω κάποιες που τις θεωρώ από τις πιο σημαντικές. Πάμε να τα δούμε. Σε ένα πολύ βασικό επίπεδο, συνήθως όταν έχουμε πολύ μεγάλη έλλειψη βασικών επικοινωνιακών δεξιοτήτων και κάνουμε κάποια βασικά επικοινωνιακά λάθη, συνήθως αυτό οφείλεται είτε στην απειρία, δηλαδή δεν έχουμε εμπειρία στο να μιλάμε με γυναίκες ή δεν έχουμε εμπειρία στο να μιλάμε με γυναίκες που είναι άγνωστες ή δεν έχουμε εμπειρία στο να μιλάμε συχνά με γυναίκες που μας αρέσουν, οπότε κολλάμε όταν έρχεται το πλαίσιο έκφρασης προθέσεων. Αλλά υπάρχει περίπτωση να έχουμε γενικότερη απειρία στο να μιλάμε σε κάποιους ανθρώπους συχνά. Αυτό δεν είναι κάτι κακό, γιατί υπάρχει περίπτωση να είμαστε είτε ντροπαλοί είτε εσωστρεφείς, ή υπάρχει περίπτωση να είμαστε εξαιρετικά εξωστρεφείς, αλλά να κάνουμε κάποια βασικά επικοινωνιακά λάθη, γιατί πιστεύουμε πως πρέπει να δείξουμε κάτι πολύ συγκεκριμένο για να κερδίσουμε το συνομιλητή μας και κατ' επέκταση να κερδίσουμε τη γυναίκα που μας αρέσει. Όταν λοιπόν έχουμε κάποια απειρία ή έχουμε κάποια ανασφάλεια ή είμαστε πολύ ντροπαλοί ή είμαστε πολύ εσωστρεφείς, τότε συνήθως έχουμε έναν φόβο. Και ο φόβος, ο οποίος είναι ένα πολύ σημαντικό συναίσθημα και πολύ βασικό, μπορεί να μας επηρεάσει με πάρα πολλούς τρόπους. Ο κυριότερος τρόπος κυρίως που μας επηρεάζει ο φόβος είναι πως μας τοποθετεί σε ένα νοητικό πλαίσιο αρνητικών προσδοκιών. Δηλαδή, πριν ξεκινήσουμε να μιλάμε ή πριν ξεκινήσουμε να φλερτάρουμε ή να επικοινωνούμε απλά με μια γυναίκα που μας αρέσει, σκεφτόμαστε ως δεδομένο πως κάτι θα πάει στραβά, πως κάτι δεν θα πάει καλά και εν τέλει θα απορριφθούμε. Όταν λοιπόν ο φόβος επικρατεί και μας κάνει να δημιουργούμε αρνητικές προσδοκίες, αυτό προβάλλεται παντού και κυρίως προβάλλεται στις πιο βασικές επικοινωνιακές δεξιότητες που έχουμε, που είναι η λεκτική, που φαίνεται κυρίως από τον τρόπο που μιλάμε, από την τονικότητά μας ή από τον τρόπο που κοιτάμε τον άλλον, και φυσικά η μη λεκτική, που έχει να κάνει με την νευρικότητα που βγαίνει προς τα έξω μέσω των κινήσεων του σώματός μας. Και όσο περισσότερο συσσωρεύονται αυτές οι συμπεριφορές που προβάλλουν νευρικότητα ή άγχος, τόσο περισσότερο επηρεάζεται αρνητικά η γυναίκα και τόσο περισσότερο αυξάνονται οι πιθανότητες να απορριφθούμε. Βέβαια, όταν έχουμε σαν βασικό συναίσθημα τον φόβο, που οφείλεται για παράδειγμα σε κάποια απειρία που μπορεί να έχουμε, ή είμαστε εσωστρεφείς ή είμαστε ντροπαλοί ή είμαστε εξωστρεφείς αλλά κάπου το χάνουμε, συνήθως υπάρχει μια βασική ανασφάλεια η οποία προβάλλεται διαρκώς προς τα έξω, και αυτή η ανασφάλεια είναι πως δεν αρέσω στη γυναίκα ή δεν θα αρέσω στη γυναίκα που αποφασίζω να φλερτάρω, οπότε κάτι πρέπει να κάνω για αυτό. Στις περισσότερες περιπτώσεις η συγκεκριμένη πεποίθηση πως είτε δεν αρέσω είτε πως δεν θα αρέσω έχει να κάνει με έναν μηχανισμό άμυνας που ενεργοποιείται όταν θέλουμε να σώσουμε μέσα σε εισαγωγικά την κατάσταση αλλά και τον εαυτό μας. Δηλαδή, όταν για παράδειγμα εγώ πιστεύω ότι δεν αρέσω σε μια γυναίκα που μιλάω ή που θέλω να φλερτάρω και ακόμα δεν έχω γνωρίσει καλά, θα προσπαθήσω να την κάνω να μου δώσει συγκεκριμένες αντιδράσεις ώστε να επιβεβαιώσω πως αρέσω. Όταν δηλαδή έχω μία ανασφάλεια όπως αυτή που ανέφερα, δηλαδή πιστεύω πως δεν αρέσω ή πιστεύω πως δεν θα αρέσω, έχω κάποιες συμπεριφορές οι οποίες είτε προσπαθούν να με προστατεύσουν από το να απορριφθώ από μια γυναίκα που μου αρέσει,
Άρα, από τη στιγμή που θα απορριφθώ, αυτό θα σημαίνει ότι επιβεβαιώνεται η ανασφάλεια πως όντως δεν αρέσω. Οπότε τι θα κάνω, θα προσπαθήσω να προστατευτώ από την ενδεχόμενη απόρριψη, είτε με το να μην μιλάω, είτε με το να μην εκφράζω ποτέ τις προθέσεις μου, είτε με το να μην της δείχνω ότι μου αρέσει ή να περιμένω διαρκώς να κάνει η γυναίκα την πρώτη κίνηση. Βέβαια, ένας άλλος τρόπος που μπορεί να αμυνθώ είναι να υπερπροσπαθήσω. Δηλαδή, να προσπαθήσω να δείξω κάποιες συμπεριφορές οι οποίες είναι too much ή υπερβολικές. Δηλαδή, εκεί που θα έκανα ένα κοπλιμέντο, να προσπαθήσω να κάνω 10. Γιατί έχω πολύ μεγάλη ανάγκη να δώσω αξία στη γυναίκα, γιατί με τα πολλά κοπλιμέντα δίνεις αξία. Ωστόσο, ο τρόπος σκέψης είναι η ανασφάλεια. Οπότε, όταν εμείς προσπαθούμε να δώσουμε αξία, επειδή ουσιαστικά αισθανόμαστε ανασφάλεια, από κάποιο σημείο και έπειτα, η γυναίκα θα αρχίζει να αντιλαμβάνεται πως τα κοπλιμέντα δεν τα κάνουμε για να δώσουμε αξία, αλλά για να πάρουμε αξία. Προσπαθούμε να την πείσουμε πως μας αρέσει για να μας δείξει και εκείνη πίσω ότι της αρέσουμε, έτσι ώστε να επιβεβαιώσουμε με θετικό τρόπο την ανασφάλεια που έχουμε. Οπότε αυτός είναι ένας από τους βασικότερους τρόπους σκέψης όσον αφορά για τις βασικές επικοινωνιακές δεξιότητες. Δηλαδή, όταν έχεις έναν τρόπο σκέψης ο οποίος στηρίζεται στην ανασφάλεια, υπάρχει περίπτωση να δημιουργηθεί πρόβλημα σε κάποιες βασικές επικοινωνιακές δεξιότητες. Είτε δηλαδή να προσπαθήσεις να προστατευτείς για να μην απορριφθείς ή να προσπαθήσεις να δείξεις κάτι πολύ παραπάνω από αυτό που είσαι για να πείσεις τη γυναίκα να σου δώσει μια επιβεβαίωση που θα σε κάνει να αισθανθείς καλύτερα με τον εαυτό σου. Και στις δύο αυτές περιπτώσεις, όταν αυτές οι συμπεριφορές συσσωρεύονται, οδηγούν πολύ πιο γρήγορα στην απόρριψη. Γιατί εκφράζουν πολύ μεγάλη νευρικότητα, πολύ μεγάλη ανασφάλεια. Οπότε το αποτέλεσμα είναι να ασκούμε πολύ μεγάλη πίεση στη γυναίκα. Πάμε τώρα να δούμε λίγο το πιο τεχνικό κομμάτι που είναι και πιο απλό. Αρχικά, οι δύο σημαντικότεροι δείκτες για να καταλάβεις κατά πόσο βελτιώνονται οι επικοινωνιακές σου δεξιότητες, οι βασικές σου επικοινωνιακές δεξιότητες, είναι 1. Το κατά πόσο γρήγορα αισθάνεσαι άνετα με τους άλλους. 2. Πόσο γρήγορα αισθάνονται οι άλλοι άνετα με εσένα και με την παρουσία σου. Αν βλέπεις δηλαδή ότι κάθε φορά που προσπαθείς να επικοινωνήσεις με κάποιον άνθρωπο ή με μία γυναίκα ή με μία γυναίκα που σου αρέσει και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα έχουν αρχίσει και απομακρύνονται, δηλαδή αρχίζουν και δεν αισθάνονται άνετα ή προσπαθούν οι ίδιοι να κρατήσουν μία απόσταση ή να ρίξουν κουρτίνα ανάμεσα σε σένα και σε αυτούς, τότε προφανώς υπάρχουν κάποιες συμπεριφορές που τους κάνουν να αισθάνονται άβολα. Προφανώς δεν θέλω να γενικεύσω, δηλαδή αν υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι εσύ είσαι ο εαυτός σου, είσαι μια χαρά και εκείνοι απομακρύνονται, τότε να είναι καλά στην ευχή του Θεού. Αυτό που θέλω να πω όμως είναι πως θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να δεις αρχικά πού βρίσκονται οι βασικές κοινωνικές, επικοινωνιακές δεξιότητές σου. Δηλαδή πόσο γρήγορα και πόσο εύκολα αισθάνεσαι άνετα με έναν άνθρωπο, ειδικότερα όταν αυτός ο άνθρωπος ή η συγκεκριμένη γυναίκα είναι άγνωστη, και πόσο γρήγορα και πόσο εύκολα αισθάνεται και άνετα η γυναίκα με την παρουσία σου. Αυτοί είναι δύο από τους σημαντικότερους, για να μην πω οι σημαντικότεροι δείκτες για να καταλάβεις πού βρίσκονται οι βασικές επικοινωνιακές σου δεξιότητες. Οπότε το πόσο άνετα αισθάνεσαι εσύ, το πόσο άνετα αισθάνονται οι άλλοι, το πόσο φιλικός και θετικός είσαι, είναι κάποιες από τις βασικότερες επικοινωνιακές δεξιότητες που θα χρειαστεί να βελτιώσεις. Γιατί αν διαρκώς προβάλλεις μία αρνητικότητα ή μία μιζέρια, τότε οι απορρίψεις θα έρχονται βροχή, με ταχύτητα φωτός. Γιατί κανένας δεν θέλει να εισάγει αρνητισμό στη ζωή του, πολύ απλά γιατί θεωρεί ότι του αφαιρεί αξία. Ότι δεν τον κάνει καλύτερο, αλλά τον κάνει χειρότερο. Και επειδή οι γυναίκες είναι πολύ πιο ευαίσθητες όσον αφορά για την κοινωνική και τη συναισθηματική νοημοσύνη, τόσο περισσότερο είναι επιρρεπείς στον αρνητισμό και στη μιζέρια. Κάποια άλλα επικοινωνιακά λάθη που θα χρειαστεί να αποφύγεις είναι πως το να μιλάς ακατάπαυστα. Είναι στο πλαίσιο της υπερπροσπάθειας. Όταν μιλάς ακατάπαυστα και δεν αφήνεις χώρο στον άλλον να μιλήσει, δεν αφήνεις χώρο στη γυναίκα να εκφράσει τις απόψεις της ή να πει αυτό που πραγματικά θέλει και την διακόπτεις, τότε δεν θα σου δώσει πολλές ευκαιρίες, ειδικότερα αν βρίσκεστε στην αρχή της επικοινωνίας σας. Ένα άλλο επικοινωνιακό λάθος που μπορεί να κάνεις και θα χρειαστεί να το αποφύγεις, γιατί επαναλαμβανόμενα οδηγεί στην απόρριψη, δηλαδή όταν συμβαίνει συνέχεια, είναι να κάνεις πολύ μεγάλες παύσεις μετά από κάθε πρόταση. Εκτός του ότι γίνεσαι πολύ κουραστικός, ο άλλος, δηλαδή ο συνομιλητής ή η γυναίκα που θέλεις να φλερτάρεις, είναι πολύ δύσκολο να σε παρακολουθήσει. Γιατί τα συναισθήματα που προβάλλεις δείχνουν
πως όχι μόνο δεν είσαι στο παρόν, όχι μόνο δεν απολαμβάνεις τη συζήτηση, αλλά και πως δεν είσαι ξεκάθαρος με αυτό που θέλεις να πεις και να επικοινωνήσεις. Ακόμα, ένα από τα βασικότερα επικοινωνιακά λάθη είναι το να είσαι ανέκφραστος. Όταν συνεχώς μιλάς και το πρόσωπό σου δεν παίρνει καμία έκφραση, δεν προβάλλει κανένα συναίσθημα, μπερδεύεις τους άλλους και ειδικότερα τις γυναίκες. Επειδή δεν ξέρουν πώς αισθάνεσαι, υπάρχει περίπτωση η συγκεκριμένη συμπεριφορά να την κάνει να αισθάνεται άβολα. Οπότε όταν αυτό συμβαίνει επαναλαμβανόμενα, η γυναίκα θα απορρίψει την διαδικασία γιατί η εμπειρία την κάνει να αισθάνεται περίεργα. Και δεν θέλει να αισθάνεται περίεργα, ειδικότερα όταν βρίσκεστε στην αρχή της ομιλίας σας, της επικοινωνίας σας ή του φλερτ. Ακόμα, ένα βασικό επικοινωνιακό λάθος, το οποίο στις περισσότερες περιπτώσεις οδηγεί στην απόρριψη, είναι πως όταν βλέπουμε μια θετική αντίδραση από τη γυναίκα, αρχίζουμε και αισθανόμαστε καλά, με αποτέλεσμα να μιλάμε ακατάπαυστα και κυρίως, γιατί αυτό το ανέφερα στο πρώτο επικοινωνιακό λάθος, αρχίζεις να υπεραναλύεις πολύ μικρές λεπτομέρειες και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να γίνεσαι κουραστικός. Οπότε η γυναίκα είναι πολύ δύσκολο να επικοινωνήσει μαζί σου. Οπότε αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να λες αυτό που θέλεις, να εκφράζεις αυτό που θέλεις με λίγα λόγια και καλά και στη συνέχεια να δίνεις πάσα στη γυναίκα ώστε να συνεχίζει να εκφράζεται και εκείνη. Φυσικά, όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο, μπορείς να κάνεις κάποια κοπλιμέντα, να μην είναι συνεχόμενα, γιατί όπως έχουμε πει, το ενδιαφέρον σου δεν είναι δεδομένο. Όσον αφορά λοιπόν το τεχνικό κομμάτι, αυτά είναι κάποια από τα βασικότερα επικοινωνιακά λάθη που θα χρειαστεί να αποφύγεις. Βέβαια, υπάρχουν και κάποια άλλα τα οποία δεν είναι τόσο επικοινωνιακά λάθη, όσο κάποιες συμπεριφορές που προβάλλουν ανασφάλεια. Δηλαδή, κάποιες από τις συμπεριφορές αυτές είναι να μην τη ζητάς ποτέ να βγείτε πρώτο ραντεβού ή να μην της δείχνεις ποτέ πως σου αρέσει ή να μην κάνεις ποτέ την πρώτη κίνηση να την πλησιάσεις για να τη γνωρίσεις ή να αφήνεις συνέχεια σε εκείνη να παίρνει την πρωτοβουλία και να παίρνει αποφάσεις. Παρόλο που αυτά είναι κάποιες λανθασμένες συμπεριφορές, προσωπικά τα θεωρώ βασικά επικοινωνιακά λάθη, ειδικότερα όταν θέλεις να περάσεις στο επόμενο επίπεδο. Δηλαδή, από την απλή γνωριμία να αρχίζεις να φλερτάρεις, να της δείχνεις ενδιαφέρον, να τη γνωρίζεις ακόμα περισσότερο. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τα βασικά επικοινωνιακά λάθη που οδηγούν στην απόρριψη. Να σε καλά! And I'm intending to bring a revolution that brought too many problems, but far few solutions.